Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Οικολόγος Κωνσταντίνος, είμαι πολιτικός μηχανικός και εντεταλμένος σύμβουλος της Τεχνικής Υπηρεσίας και Πολεοδομίας του Δήμου Καρδίτσα. Στα πλαίσια του έργου Θεσμικά Ολοκληρωμένα Σχέδια Δράσης για την αειοφόρο ενέργεια και κλίμα, ο Δήμος Καρδίτσας προσπαθεί για την ενεργοποίηση πολιτών για τη μετάβαση στην πράσινη ενέργεια. Με την υποστήριξη της ΆΝΚΑ διοργανώνονται ζωντανά εργαστήρια με σκοπό την ευαισθητοποίηση των πολιτών σε θέματα εξοικονόμησης ενέργειας. Ώστε να υπάρξει μια συνεργασία φορέων με συνεχείς δράσεις για την ενημέρωση και την ευαισθητοποίηση των πολιτών στην πράσινη μετάβαση. Καλημέρα σας. Λέγομαι Δημήτρης Παπουτσής, είμαι ηλεκτρολόγος μηχανικός, ιδιώτης μηχανικός στην Καρδίτσα και ασχολούμαι με αδειοδότηση, εγκατάσταση και μελέτες φωτοβολταϊκών από το 2010. Η εξοικονόμηση ενέργειας είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα, ειδικά σε μια περιοχή σαν τη δικιά μας που έχει πληγεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια από έντονα καιρικά φαινόμενα εξαιτίας της κλιματικής αλλαγής. Πρέπει να αποτελέσει μια προτεραιότητα η εξοικονόμηση τόσο στον κτηριακό τομέα όσο και γενικότερα στον τομέα της βιοτεχνίας και βιομηχανίας. Η ευαισθητοποίηση των πολιτών είναι σημαντικότατη γιατί από μελέτες έχει αποδειχθεί ότι οι καταναλώσεις στον οικοδομικό τομέα, στον κτηριακό μάλλον τομέα, είναι πάρα πολύ μεγάλες και άμεσα συγκρίσιμες με αυτές τις βιομηχανίες και βιοτεχνίες. Άρα πρέπει να κάνουμε όλοι αλλαγές στα σπίτια μας και στις μικρές επιχειρήσεις μας σε πολλούς τομείς, τόσο όσον αφορά την εξοικονόμηση, αλλά όσον αφορά και την καθαρή παραγωγή ενέργειας, για να μπορέσουμε, ίσως αν δεν είναι αργά, να αντιστρέψουμε όλο αυτό το κλίμα. Το Net Metering και το Net Billing είναι δύο προγράμματα τα οποία έχουν σχέση με την αυτοπαραγωγή και την αυτοκατανάλωση. Δηλαδή, εκτός από την εξοικονόμηση ενέργειας στο κτίριο, όπου συμβάλλει στο να μειωθεί η ενέργεια που καταναλώνει, με την εγκατάσταση φωτοβολταϊκών προχωράμε στην παραγωγή ενέργειας έτσι ώστε να πάμε σε κτίρια μηδενικής κατανάλωσης. Πρακτικά, ό,τι καταναλώνει ένα κτίριο να το παράγει ένα φωτοβολταϊκό σύστημα που υπάρχει στην οροφή, στην πλάκα ή ακόμα και δίπλα στον κήπο αν έχει κάποιος. Τόσο το Net Metering όσο και το Net Billing υποστηρίζονται από σημαντικά χρηματοδοτικά εργαλεία, επιδοτήσεις πρακτικά, τα οποία αφορούν όλους μας. Όχι μόνο μικρά σπίτια ή μεγαλύτερα, μικρές επιχειρήσεις ή μεγαλύτερες, όλους. Υπάρχουν προγράμματα που καλύπτουν σχεδόν το μισό και παραπάνω ποσοστό από αυτά που έχει κάποιος να δώσει, να πληρώσει ας πούμε, για να το εγκαταστήσει, με αποτέλεσμα μέσα σε μία πενταετία να υπάρξει μία σίγουρη απόσβεση. Πρακτικά τι σημαίνει αυτό? Εγκαθιστώντας ένα φωτοβολταϊκό σύστημα αυτοπαραγωγής, είτε Net Metering είτε Net Billing, υπογράφει μια σύμβαση για 25 χρόνια. Στα 5 χρόνια κάνει την απόσβεση για τα λεφτά που έχει δώσει και για τα υπόλοιπα 20 έχει δωρεάν ρεύμα, το οποίο δωρεάν ρεύμα, αν συνδυαστεί με αντλίες θερμότητας ή με ηλεκτρικά οχήματα, σημαίνει δωρεάν θέρμανση, δωρεάν ψήξη, δωρεάν κίνηση.